Γεια σας. Ονομάζομαι Φίλιππος Μοδινός. Το βίντεο που ακολουθεί είναι δείγμα της εκπομπής «Δούρια άσματα». Στο συγκεκριμένο βίντεο εγώ κάνω όλους τους χαρακτήρες, αλλά η εκπομπή θα στελεχώνεται κανονικά από πολλά πρόσωπα. Έχω συμπεριλάβει time codes στην περιγραφή του βίντεο, ώστε να μπορείτε να μεταπηδήσετε σε οποιαδήποτε από τις 16 ενότητες. Οι ενότητες είναι εισαγωγή, κουζίνα, ειδήσεις, ανακοίνωση διαφήμισης και τα 12 ζώδια. Κάθε ενότητα έχει ένα διαφορετικό είδος μουσικής και στυλ τραγουδιού, ώστε να μπορείτε να δείτε το εύρος της καλλιτεχνικής ικανότητας που θα υπάρχει στην εκπομπή. Ελπίζω να σας αρέσει και ελπίζω να συνεργαστούμε. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ήρθε η ώρα, θα είναι φανταστική. Όλο τραγούδι είναι τούτη η εκπομπή. Σας φέρνουν τη μουσική. Γιατί έχω πήξει με την τηλεόραση. Τα τουρκικά και τα talent show πια δεν πάει και απορώ. Και εσύ πρέπει να δεις. Μάνα, θέλω να χαρώ, γιατί πια κακό τραγούδι δεν μπορώ. Μάνα, αυτή η εκπομπή της αντίρας σου φέρνει. Όχι σαν τηλεπερσόνα. Πάμε, αρχίζουμε με θέματα πολλά, ζώδια καταπληκτικά. Κανάλι μην αλλάξετε. Θα δείτε εδώ τη σκληρή αλήθεια την τηλεοπτική. Μάνα, ζητούρια άσματα, ταλέντο θα σου βρω, που θέλει να εργαστεί αληθινά. Αρχίσουμε με την μαγειρική. Μουσακά, μουσακά, έχεις ήδη στον πάγκο. Λάδι στο τρικάντι, φέρε για να ζεσταθεί. Τον γαλαίο, τον γαλαίο, τον γαλαίο σκορδαλιά. Τι κάνει το! Έξι φετούλες αποψυγμένο. Έξι φετούλες αποψυγμένο. Λάδι ελιάς και αλεύει λευκό. Τρίβω το σκόρδο, βράζω πατάς. Σε σύλλαβα, χρωμάει σκορδαλιά. Σκορδαλιά, σκορδίλα, σκρόκους απ' τα βγά. Σκορδίλα, λάδι το σοδά. Σοδά, με τα βραστά. Τα βραστά, με ξενέλα φλάω. Σκορδαλιά, την παντεσία, την παντεσία. Τι ωραία φαϊτά, σερβίρουμε. Και ταιριάζει και λευκό κρασί. Κρασί. Share it!
σε λίγη ώρα ζώδια μα και ωραία γυμναστική. Τα επιστρέφουν. Ξεκινάμε με το γκριό, το δυναμικό, τον αρχηγό. Δυσκολίες στο φθινόπωρο, τίποτα πολύ σοβαρό. Για να τα πούμε αναλυτικά, αρχίζω από τα προσωπικά. Θα ζήσετε πολλές αλλαγές, μπορεί να υπάρξουν και σφαγές. Επισοδιακά τα προσωπικά θα εξελιχθούνε. Ευτυχώς για σας τα οικονομικά καλά θα κρατούνε. Πρέπει όμως τα ερωτικά αποφυγή στα βιαστικά. Θάρρος δείξτε στη μοναξιά, όπως ποτέ παρορμητικά. Μη φοβάστε το χωρισμό, αν θα χρειαστεί λύστε δεσμό για πάντα. Ήρθε η σειρά για τους σταυρούς μας. Εποχή θα δείτε αν διαλέξατε σωστά. Σύμβαση χωρίς προσοχή δεν πρέπει ποτέ να λάβει υπογραφή. Τα οικονομικά θα εξελιχθούν, στα ερωτικά θυελές θα εμφανιστούν. Πάμε στους διδύμους την υπόλοιπη χρονιά. Θα έχετε εργασία, αλλά όχι και λεφτά. Στα ερωτικά αλλαγές και πιθανόν θα ενοχλήσω. Είναι ένα έτος όλο καθαρίσει. Σύνοδος του Δία με τον Κρόνο θα συμβεί. Το αίσθημα θα προσγειωθεί και απαιτεί αποδοχή. Καρκίνους θα σας πω, καινούριους στόχους βλέπω εδώ. Είναι ο Κρόνος και ο Πλούτωνας στον εγώ καιρό. Λένε προσοχή το φθινόπωρο και όχι δράμα. Υπάρχει και ατύχημα, είναι μάντα τα κρίσιμα, μακριά από το δράμα. Μείνατε ήδη χρόνια πια, της αλλαγής είναι η χρονιά, το 21. Θέλει σωστή οικονομία και να σκαλώσει ο λογισμός. Πρέπει να φύγουν και τα χρέη,
να αποφευχθεί ο εγκλωβισμός. Αλλά προσέξτε την υγεία και τη δικιά σας και κοντινών. Θα χτυπηθεί η ψυχαλλαγία. Αχίθινο! Μπαίνουμε στους λέοντες, ευνοεί η πολυαστρία. Δεν υπάρχει πια φοβία. Η έκλειψη σε σας του Ιουνίου και του Δεκεμβρίου θα σας επηρεάσουν. Μα κι ο ουρανός στον Ταυρό τα αισθήματα θα αλλάξει. Προσοχή αισθήματα, όλον μην πατήσετε κάτω. Όχι στη βία, ψυχραιμία θέλει πάντα. Παρθένους, 20 ευλογημένους. Η πολυαστρία στον εδώ καιρό φέρνει κέρματα. Πληρώστε κανένα χρέος, γιατί το λέω ευθέως. Πρέπει να τακτοποιηθούν εκκρεμότητες. Το φθινόπωρο θα κουράσει τα συμφέροντα σας, τα πράξη έκλειψη θέλει προσοχή. Στα αισθήματα βλέπω γάμο κι ίσως κι από γόντους πιάνω πειρασμούς. Να αποφύγετε. Για τους ζήμους τα λεχόνια αναθεωρήσαν κι αλλαγών. Καινούρια περίοδος αρχίζει στη ζωή, φθινόπωρο δοκιμασιών. Η πολυαστρία στον εγώ καιρό και ο Άρης ο αναδρομός. Στον κρυό και θα ταλαιπωρεί, θα είναι κακιά περίοδος. Στα αισθηματικά ζήσατε πάρα πολλά. Μα θα έχετε λεφτά. Το 21 θα είναι όλο καλό. Got it.
Πού στο ξώτες θα δούμε τώρα και τι θα ζήσουνε το είκοσι. Στις εκλήψεις θα έρθει μπόρα και η σχέση σας ίσως διαταραχθεί. Να προσέξετε τον Ιούνιο, αλλά πολύ και τον Δεκέμβριο. Η υγεία σας θέλει φροντίδα, καθώς επίσης στο οικονομικό. Πρέπει να έχετε μέρος, να παλώς και απαρρήκα. Πρέπει όμως να γυμναστείτε, έτσι να σπάσετε τα μία. Ξενή ουρανιά σώματα, τα αισθηματικά σας θα ξεκαθαρίσουν και αλλαγές στα οικονομικά. Θέλει και προσοχή. Η χρονιά αυτή θα είναι γρήγορη. Μη βιαστείτε, θέλει προσοχή και λογική καθημερινή. Έρωτας θα είναι ασταθής, μετάβλητος. Θα εμφανιστεί και πειρασμός. Στην έκλειψη θα είναι ο καιρός. Στα οικονομικά Ποσειδώνας κυριαρχεί. Θα έχετε λεφτά στην υγειά σας, προσοχή.